Πάμε στην Αθήνα τώρα. Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή και τον ευχαριστούμε πολύ τον Υφυπουργό Διοικητικής Μεταρρύθμισης και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης, τον κύριο Μανούσο Βολουδάκη. Καλημέρα, κύριε. Καλημέρα, Υπουργέ. Καλημέρα, καλή εβδομάδα, κύριε Νομικέ, κύριε Κουρκουλέ, καλημέρα στους ακροατές σας. Στα Χανιά σας είδαμε χθες, αλλά τελικά πετύχαμε στο Υπουργείο, επιστρέψατε, έτσι. Με το πρώτο αεροπλάνο κάθε Δευτέρα πρωί. Σας στείλω τώρα για αυτό το θέμα. Διαβάζω σήμερα στα Χανιώτικα Νέα. Εδώ είναι πολύ ενδιαφέρουσα τοποθέτηση. Περιφέρεια και Δήμοι τροπιλίζουν τον Οργανισμό Ανάπτυξης Κρήτης, λέει. Ναι. Αντιδρούν στην ίδρυση του οργανισμού με πρόσχημα τα νερά και με το βλέμμα στις τρεις τελίτσες καρέκλες. Και πέστε μου τώρα, γιατί αυτό το πράγμα. Εγώ βέβαια δεν θα σας πω γιατί. Όχι, προς Θεού. Από την περιφέρεια και κάποιοι από τους δήμους. Εγώ θέλω να μου πείτε. Από κάποιους δήμους, για να είμαστε σαφείς, και κάποια πρόσωπα έχουν αντιρρήσεις. Θα ήθελα να σας πω πρώτα, αν μου επιτρέπετε, τι είναι αυτό το πράγμα. Βέβαια, για να καταλάβουμε όλοι. Ακριβώς, γιατί νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό και θα έχει σημασία και στο μέλλον. Οργανισμός Ανάπτυξης Κρήτης. Ακριβώς. Άκουσα να λέτε ότι χρειαζόμαστε ένα ισχυρό αναπτυξιακό μηχανισμό στην Κρήτη. Είναι γεγονός αυτό. Στην Κρήτη διαμαρτυρόμαστε για πολλά χρόνια και δικαιολογημένα, γιατί υπάρχουν βασικές ελλείψεις, μεγάλες ελλείψεις σε βασικές υποδομές του νησιού. Με κατεξοχήν παράδειγμα το βόρειο-δυτικό άξονα, βέβαια, έτσι, που είναι και μεγάλο πρόβλημα για την ανάπτυξη του τόπου, η κατάστασή του, αλλά και στον οποίο χάνονται και ανθρώπινες ζωές κάθε λίγο και λιγάκι. Λοιπόν, όλοι το γνωρίζουμε αυτό, όλοι γνωρίζουμε την προσπάθεια που είναι τελευταία χρονιά από πολλούς να δημιουργηθεί μία νέα δομή. Έχει πάρει διάφορα ονόματα, υπήρξε ως υποδομές Κρήτης ΑΕ, θεσμοθετήθηκε κάποια στιγμή, μια εταιρική μορφή του δημοσίου, η οποία θα είναι μια δομή της Κρήτης που θα μπορέσει να ασχοληθεί με αυτό κατεξοχήν το έργο και με άλλα μεγάλα αναπτυξιακά. Αυτό ιδρύθηκε η εταιρεία αυτή κάποια στιγμή τον Απρίλιο του 2012. Στη συνέχεια, λόγω της γνωστής οικονομικής δυσπραγίας, δεν μπορούσε να χρηματοδοτηθεί κανονικά για να ξεκινήσει. Μιλάμε για την υποδομές Κρήτης ΑΕ. Ακριβώς. Την ίδια στιγμή έχουμε δύο αναπτυξιακούς οργανισμούς στην Κρήτη, τον ΟΑΔΙΚ και τον ΟΑΝΑΚ, γνωστούς από χρόνια, με τα δικά τους προβλήματα και με τις δικές τους προοπτικές, ο καθένας διαφορετικά. Κάποια στιγμή λοιπόν βρήκαμε, καθώς προσπαθούμε γενικότερα να ανασχεδιάσουμε δομές του κράτους που έχουν δραστηριότητες συναφείς, αλληλεπικαλυπτόμενες κλπ. Κάποια στιγμή μέσα στο καλοκαίρι, και βεβαίως δεν ήταν καθόλου ευνίδιο αυτό, το έχουμε συζητήσει, έχει αναφερθεί πολλές φορές. Ναι, έχει συζητήσει κατά κόρνο. Αρχίσαμε στο δικό μας Υπουργείο, σε συνεργασία και με το υποπτεύον Υπουργείο Ανάπτυξης, να εξετάζουμε το ενδεχόμενο της συγχώνευσης των υποδομών Κρήτης με τον ΟΑΔΙΚ και τον ΟΑΝΑΚ για τη δημιουργία ενός ισχυρού αναπτυξιακού οργανισμού, ο οποίος θα αναλάβει τα μεγάλα έργα της Κρήτης, συνεχίζοντας βεβαίως και τη δουλειά που κάνουν ο ΑΔΙΚ και ο ΑΝΑΚ. Να πω κάτι, με συγχωρείτε ένα λεπτό, κύριε Βολοδάκη. Αυτό αποτελεί και γενική πολιτική κατεύθυνση της κυβέρνησης, έτσι. Ασφαλώς. Σας λέω ότι αυτό είναι το σχέδιο της νομοθετικής ρύθμισης, το οποίο πρόκειται να κατατεθεί τις επόμενες μέρες. Δεν έχει κατατεθεί, γιατί υπάρχουν πολλές συγχύσεις γύρω από αυτό. Έτσι. Δεν έχει κατατεθεί, ούτε είναι προς συζήτηση την Πέμπτη, γιατί βεβαίως δεν έχει κατατεθεί ακόμα. Αυτό δεν ξέρω πραγματικά πώς προέκυψε. Λοιπόν, αυτό το σχέδιο της νομοθετικής ρύθμισης αποτυπώνει ακριβώς αυτό. Τώρα, πιστεύω ότι είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, και το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι για πρώτη φορά η πολιτεία δίνει στην Κρήτη, σε τοπικούς φορείς, με το σχέδιο αυτό, σε μια εταιρεία που θα έχει έδρα στην Κρήτη, θα έχει κριτική σύνθεση, θα έχει συμμετοχή και των τοπικών φορέων, δίνει αρμοδιότητα στα πιο μεγάλα αναπτυξιακά έργα, με κατεξοχήν παράδειγμα το βόρειο-δυτικό άξονα. Ως τώρα το κράτος αυτά τα χειρίζεται αποκλειστικά με τις κεντρικές του υπηρεσίες. Δηλαδή είναι μια δουλειά που αφορά μόνο το Υπουργείο Ανάπτυξης. 100%. Έτσι είναι ο ΒΟΑΚ, έτσι είναι ο ΝΟΑΚ, έτσι είναι όλα τα μεγάλα οδικά έργα, έτσι είναι το φράγμα όπως λέμε και ούτω καθεξής. Έρχεται λοιπόν τώρα η πολιτεία, και αυτό πιστέψτε με δεν ήταν καθόλου εύκολο να φτάσουμε σε αυτή τη συνένεση τα δύο Υπουργεία. Εμείς το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης το κοιτάζει από την πλευρά της αναδιοργάνωσης του κράτους. Το Υπουργείο Ανάπτυξης το κοιτάζει από την πλευρά της άσκησης της συγκεκριμένης αρμοδιότητας για τις συγκεκριμένες δουλειές. Φτάνουμε λοιπόν σε μια συμφωνία, τα δύο Υπουργεία, που χρειάστηκε, όπως σας ξαναλέω, πολύ μεγάλο αγώνα για να γίνει.
όπου η πολιτεία τελικά παραχωρεί στην εταιρεία αυτή της Κρήτης έλεγχο, αποκλειστική αρμοδιότητα πάνω στα έργα αυτά. Με μια μετοχική σύνθεση η οποία είναι 51% στο κράτος και 49% στους τοπικούς φορείς που μετήχαν ως τώρα στον ΟΑΔΙΚ και στον ΟΑΝΑΚ. Είναι μια εταιρεία καθαρά δημοσίου σκοπού. ΑΕ θα είναι έτσι, ναι. ΑΕ όπως είναι και ο ΟΑΔΙΚ και ο ΟΑΝΑΚ. Βέβαια, ναι. Ξέρετε, το τονίζω, επειδή δυστυχώς σε αυτά τα θέματα πολλές φορές επικρατεί μια προχειρότητα και πολλοί πετάνε κουβέντες στον αέρα. Πολλοί για παράδειγμα λένε ότι αφού είναι ΑΕ το κράτος ξεπουλάει. Μα το κράτος σε ΑΕ είχε ως τώρα και τον ΟΑΔΙΚ και τον ΟΑΝΑΚ. Για τα δε μεγάλα έργα, το κράτος που είχε τη μοναδική πλέον την μοναδική ως τώρα αρμοδιότητα, την εκχωρεί στην εταιρεία αυτή, στην οποία το κράτος μετέχει βέβαια κατά 51% και το υπόλοιπο είναι, ξαναλέω, οι φορείς αυτοί που μετήχαν και στον ΟΑΔΙΚ και στον ΟΑΝΑΚ. Δεν μου λέτε κάτι, κύριε Υπουργέ. Η περιφέρεια και η Δήμια με κατά 22%, 49% είναι όλο το υπόλοιπο. Η οικονομική αυτοτέλεια του οργανισμού πού θα προέρχεται, δηλαδή πόρους θα έχει, θα τον πρικήσει το κράτος, θα τον αφήσει να λειτουργεί? Προσέξτε, υπάρχει στο σχέδιο της νομοθετικής ρύθμισης κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Προβλέπεται ότι θα συνεχίσει η εργασία των φορέων που συγχωνεύονται κατά τον τρόπο που γινόταν, βεβαίως με κριτήρια αποτελεσματικότητας όπως σήμερα πρέπει να ισχύουν, γιατί κανείς δεν θέλει να επαναλαμβάνονται φαινόμενα του παρελθόντος, και υπάρχει και μια ιδιαίτερη σημασίας, πιστεύω, πρόνοια που διευκολύνει πολύ τα πράγματα, ότι για τα παλαιά δάνεια που είχαν συνάψει οι οργανισμοί αυτοί εξυπηρετούνται με χωριστή χρηματοδότηση, ούτως ώστε να μπορέσει πραγματικά ο οργανισμός αυτός να δουλέψει σε μια καινούργια βάση, με καινούργια προοπτική, με καινούργια δύναμη. Είναι χαρακτηριστικό ότι στην προσπάθεια αυτή έχουν συμφωνήσει οι κατεξοχήν ειδικοί, δηλαδή οι ίδιες οι διοικήσεις, ο ΑΔΙΚ και ο ΑΝΑΚ, όσο έχω συζητήσει και έχω συζητήσει εκτενώς, οι εργαζόμενοι, αλλά και τα στελέχη της ΕΙΔΕ-ΒΟΑΚ, που είναι η βασική υπηρεσία του κράτους που μεταφέρεται στον οργανισμό αυτό, συμφωνούν με την πρόταση αυτή. Η περιφέρεια γιατί αντιδράει, κύριε Υπουργέ? Επίσης πρέπει να επισημάνω, χωρίς βεβαίως να θέλω να προκαταλάβω την τελική άποψη κανενός συναδέλφου, επειδή αυτό συζητείται εδώ και αρκετό καιρό σε επίπεδο κοινοβουλευτικό. Ναι, στην Κρήτη, δηλαδή με τους βουλευτές μεταξύ σας το κουβεντιάζετε. Σε επίπεδο προετοιμασίας, έτσι, δεν έχει βεβαίως κατευθεί στη Βουλή για να συζητηθεί όπως προβλέπεται από τη διαδικασία. Στο επίπεδο της προετοιμασίας, η συζήτηση που έχει γίνει με πολλούς από τους συναδέλφους μου δίνει την πεποίθηση ότι διαμορφώνεται μια ευρεία συνένεση κοινοβουλευτική γύρω από το θέμα αυτό. Βεβαίως επαναλαμβάνω ότι δεν θέλω να προκαταλάβω κύριε Βολουδάκη, οποιοδήποτε συναδέλφου και οποιαδήποτε. Το Σάββατο έγινε μια σύσκεψη στο Ηράκλειο όπου ο Περιφερειάρχης και οι εκπρόσωποι της αυτοδιοίκησης επεσήμαναν ότι τίποτα δεν πρέπει να γίνεται ερήμην των τοπικών κοινωνιών και ότι η αυτοδιοίκηση θα πρέπει να έχει κυρίαρχο και ενεργό λόγο και ρόλο στα θέματα ανάπτυξης που την αφορούν. Σας διαβάζω ακριβώς την απομαγνητοφώνηση των δηλώσεων που έγιναν. Διάβασα και εγώ δηλώσεις οι οποίες με εξέπληξαν. Γιατί ξαναλέω ότι το σχέδιο της τροπολογίας το έστειλα πριν καν κατατεθεί, πριν καν έχει απολύτως τελική μορφή μάλιστα, τόσο στον Περιφερειάρχη όσο και στον Πρόεδρο της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων. Με τον οποίο είχατε συναντηθεί και προηγουμένως, έτσι? Εννοείται, βέβαια και με τους δυο. Το είχα συζητήσει, σας είπα, και με συναδέλφους και με δημάρχους. Τώρα, από εκεί πέρα, μην με ρωτάτε γιατί υπάρχουν αντιρρήσεις. Αυτό που μπορώ να πω είναι που είναι αβάσιμες. Είναι λοιπόν αβάσιμες. Θα σας πω τι είναι αβάσιμες. Επειδή κατεξοχήν αυτό που λέγεται είναι ότι μα γιατί δεν έχει λόγο η Περιφέρεια και η Δήμη. Έχει λόγο και ποσοστό έχουν και θέση στο Διοικητικό Συμβούλιο έχουν. Αλλά βεβαίως αντιλαμβάνεστε ότι όταν το δημόσιο δίνει σε ένα φορέα τοπικό κάτι που όχι μόνο δεν είχε ποτέ, δηλαδή την αρμοδιότητα, ξαναλέω, του ΒΟΑΚ, του ΑΠΟΣΕΛΕΜ κλπ, αλλά κάτι το οποίο είναι και αν θέλετε κάτι που δεν υπάρχει προηγούμενο μοντέλο αντίστοιχο στην Ελλάδα. Δηλαδή στην Ελλάδα παντού όλα αυτά τα μεγάλα έργα είναι υπόθεση καθαρά της κεντρικής διοίκησης. Δεν έχουν λόγο ούτε οι περιφέρειες ούτε το πρώτος βαθμός αυτοδιοίκησης σε τέτοιου τύπου μεγάλα έργα, όπως δεν είχαν και ως τώρα στην Κρήτη. Όταν λοιπόν
σου δίνει σε αυτά που είχε το 100% το κράτος, σου δίνει το 49% και διαμαρτύρεσαι γιατί δεν σου δίνει 51%. Νομίζω ότι δεν μπορεί πάνω σε αυτή τη βάση να θεμελιώσεις αντιλήψεις περί παραγωνισμού, ας πούμε, των τοπικών φορέων. Δεν είναι καθόλου ακριβές. Το ίδιο βεβαίως και για τα άλλα πραγματικά αξιοπερίεργα που άκουσα, ότι όλα αυτά γίνονται γιατί κάποιοι θέλουν να ιδιωτικοποιήσουν τα νερά. Μα αν ήθελε κάποιος να ιδιωτικοποιήσει τα νερά, δεν θα έφτιαχνε ένα οργανισμό στον οποίο θα έχει το 49%. Θα διέλυε τον υπάρχοντα, κύριε Βουλγαράκη. Ακριβώς. Είναι πολύ απλό αυτό. Είναι πάρα πολύ απλό. Και ξέρετε κάτι, αν δεν δώσουμε μια δυναμική στους υπάρχοντες οργανισμούς αυτή τη στιγμή, στην πραγματικότητα, δεδομένη της οικονομικής δυσπραγίας, σε λίγα χρόνια δεν θα υπάρχουν. Έτσι. Γιατί προφανώς με το σχήμα λειτουργίας του ως σήμερα δεν μπορούν να συντηρηθούν όπως τουλάχιστον είναι ως σήμερα, ή εν πάση περιπτώσει θα έχουν πολύ μεγάλες δυσκολίες. Είναι λοιπόν τώρα μια ευκαιρία μεγάλη να κάνουμε ένα βήμα το οποίο ταυτοχρόνως είναι ουσιαστικό βήμα στην αναδιοργάνωση του κράτους και ειδικότερα όσον αφορά την Κρήτη, είναι ένα βήμα που διευκολύνει την ανάπτυξη της Κρήτης. Ξέρετε πόσο μεγάλο θέμα, επιτρέψτε μου μόνο αυτό να πω. Ναι, πέστε το. Πόσο μεγάλη αλλαγή στα ζητήματα της διαχείρισης του ΒΟΑΚ θα είναι η λειτουργία της εταιρείας αυτής. Μέχρι σήμερα ο ΒΟΑΚ, η ΕΙΔΕ ΒΟΑΚ, που στελεχώνεται από στελέχη πολύ υψηλού επίπεδου και τους καλύτερους γνώστες του αντικειμένου αυτού, μέχρι τώρα είναι σημαντικότητα ένα τμήμα του Υπουργείου. Όταν τελειώσει τη δουλειά της εδώ η ΕΙΔΕ ΒΟΑΚ και ο προϊστάμενος βάλει την υπογραφή του, μέχρι να φτάσει στον Υπουργό πρέπει να περάσει από 2 διευθύνσεις του Υπουργείου χωριστά. Ελέγχεται από μία διεύθυνση, παίρνει μια σειρά υπογραφών. Τελειώνει η σειρά υπογραφών, πάει σε μια άλλη διεύθυνση, παίρνει μια άλλη σειρά υπογραφών και έτσι πάει στον Υπουργό. Να σας πω κάτι. Και μόνο αυτό να δει κανείς και να καταλάβει ότι αντί αυτού έχεις πλέον ένα σχήμα όπου τοπικά στην Κρήτη λύνεται, εν πάση περιπτώσει γίνεται η δουλειά που γίνεται από την ΕΙΔΕ ΒΟΑΚ, από τους αρμοδίους περί το ΒΟΑΚ, και μετά αυτό υπάρχει απευθείας αναφορά στον Υπουργό, και μόνο αυτό νομίζω ότι δείχνει γιατί τα πράγματα δεν είναι έτσι όπως θέλουν να τα παρουσιάσουν και γιατί δεν πρέπει να αφήσουμε να χαθεί αυτή η Κύριε Υπουργέ, για να μπει ένα φανάρι στον κόμμα των Μουρνιών πρέπει να αποφασίσει το Υπουργείο στην Αθήνα. Ακριβώς. Το λέω αυτό διότι το έχουμε ζήσει και το έχουμε βιώσει εδώ. Απλά πέστε μου κάτι, να συμπληρώσω κάτι. Στα πηγαδάκια, στη σύσκεψη που έγινε το Σάββατο στο Ηράκλειο, αυτό που συζητούνταν, κύριε Υπουργέ, είναι ότι ποιος ο λόγος του Καλλικράτη, ποιος ο λόγος της παραχώρησης τεράστιων αρμοδιοτήτων στην περιφέρεια, αν για όλα πρέπει ακόμα να συνεχίζει να έχει λόγο το κεντρικό κράτος. Νομίζω δώσατε μια απάντηση πριν. Νομίζω ότι δώσατε μια απάντηση πριν. Αλλά δείτε όμως τον παραλογισμό εδώ. Ναι. Όταν είχε το κράτος το 100% και σου δίνει το 49%, διαμαρτύρεσαι γιατί δεν σου δίνει εσένα ολόκληρο το 100%. Μα με συγχωρείτε, δεν... Ναι, νομίζω ότι απαντήσατε και πριν σε αυτό. Για πέστε μου κάτι για τώρα. Νομίζω ότι είναι πιο καθόλου να πάω αυτό. Αν μου επιτρέπετε, κύριε νομικέ, επειδή κάνατε και άλλη ένα φορά σύσκεψη στο Ηράκλειο, και επειδή αν διαβάσει κανείς την ανακοίνωση της περιφέρειας όπως βγήκε, μπορεί να συμπατήσει την εντύπωση ότι περίπου σύσσωμη η περιφέρεια, οι δήμοι και οι βουλευτές είχαν μια κοινή θέση. Να επιτρέψτε μου μόνο την επισήμανση ότι όσον αφορά το κοινοβουλευτικό μέρος συμμετείχαν 5 από τους βουλευτές, 5 από τους 15 βουλευτές της Κρήτης. Οι 4 ήταν οι 4 βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, οι 3 από το Ηράκλειο, ένας από το Ρέθινο, και ένας βουλευτής του ΠΑΣΟΚ, ο Βασίλης Οκυγέρογλου, από το Ηράκλειο, ο οποίος από όσο αντιλαμβάνομαι δεν συμφώνησε με την τοποθέτηση της περιφέρειας. Και ξαναλέω, δεν θέλω να προκαταλάβω κανένας συναδέλφου την άποψη. Ναι. Ούτε πολύ περισσότερο καμιάς παρατάξεως. Όσο δε αφορά τις ενστάσεις που ακούστηκαν από δήμους, και με ενδιαφέρει ειδικότερα για 2 δήμους των Χανίων. Να δούμε για το Δήμο Χανίων τον κεντρικό. Για το Δήμο Χανίων τον κεντρικό θα πρέπει να ρωτήσετε τον κύριο Σκουλάκη. Αλλά εσείς δεν τον ρωτήσατε? Δεν ήταν στη σύσκεψη. Έστειλε αντιδήμαρχο νομίζω. Ναι, πήγε ο κ. Ξινίδης και τον εκπροσώπησε. Όπου τι θέση είχε? Θα ρωτήσετε τον ίδιο και θα σας πει. Επιτρέψτε μου όμως να πω για τους δήμους από Κορώνου και Πλατανιά, που εξέφρασαν κάποιες ενστάσεις εκεί. Επειδή μίλησα με τους δημάρχους και βεβαίως μπορείτε να ρωτήσετε και τους ίδιους. Οι βασικές τους ενστάσεις δεν έχουν να κάνουν με κάτι το οποίο συμπεριλαμβάνεται στο σχέδιο νομοθετικής ρυθμίσεως, αλλά με προβλήματα που υπάρχουν ως σήμερα
στη σχέση τους με τον ΟΑΔΙΚ, το οποίο βεβαίως είναι κάτι σεβαστό και πρέπει να οπωσδήποτε αντιμετωπιστεί. Δηλαδή, για παράδειγμα, ή μάλλον για να μην το επικεντρώσει τον ΟΑΔΙΚ, στη σχέση τους με την πολιτεία ως προς τη διαχείριση των υδάτων. Δηλαδή, ο Δήμαρχος του Αβοκορώνου θέτει ένα θέμα με το τι γίνεται με τη λίμνη του Κουρνά. Σεβαστό, να συζητηθεί. Δεν είναι κάτι το οποίο προβλέπεται στην... Ναι, καταλαβαίνω τι λέτε. Είναι τα επιμέρους ζητήματα. Ο κύριος Μαλανδράκης λέει τι θα γίνει με τη ΔΕΙΑΒΑ, θα μου πάρουν ΔΕΙΑΒΑ. Προφανώς και δεν θα πάρει. Μα δεν έχει σχέση, αυτό είναι διαδημοτική επιχείρηση. Το ξέρω. Όχι, έχει μια εύλογη ανησυχία, γιατί λέει τι θα γίνει. Είναι ένα έργο που το έχει φτιάξει ο ΟΑΔΙΚ, αλλά δεν μου το έχει παραδώσει ακόμα. Κατάλαβα τι λέτε. Κακώς, είναι κρεμότητα του ΟΑΔΙΚ. Αλλά είναι κρεμότητα που θα λυθεί. Δεν είναι η δουλειά του νέου φορέα να καταλάβει τα πάντα. Ένα ερώτημα, θα έχει έδρα τα Χανιά, λένε οι ακροατές μας που μας ακούν και στέλνουν μηνύματα. Βεβαίως. Είναι γνωστό αυτό ήδη. Η πρόβλεψη στην τροπολογία είναι αυτή. Δεν μου λέτε τώρα, επειδή λέγεται τροπολογία, να μου επιτρέψετε, πότε περίπου εκτιμάτε ότι θα έρθει προς συζήτηση? Καταρχάς, αν υπάρχει χρονικό ορίζοντας. Συνήθως, τώρα είπα τροπολογία, συνήθως λέω σχέδιο νομοθετικής ρύθμισης. Σωστό, το οποίο θα μπει κάπου αλλού, σε κάποιο νομοσχέδιο. Διάταξη σε κάτι άλλο. Είναι των επόμενων ημερών, δεν έχει κλείσει ακόμα και με τη Γενική Γραμματεία της Κυβέρνησης και βεβαίως προσπαθούμε να ενσωματώσουμε και κάθε επικοδομητική πρόταση που ακούγεται. Όπως σας λέω, για παράδειγμα, αυτό το θέμα που θέτει ο Δήμαρχος Πλατανιά δεν είναι παράλογο, είναι εύλογο. Σου λέει, αφού το έφτιαξε ο ΑΔΙΚ. Αυτά λοιπόν θα ρυθμίζονται, έτσι. Μπορεί να εμφανιστεί ως περιουσία του νέου φορέα. Δεν είναι περιουσία του νέου φορέα, είναι σαφές αυτό. Κατάλαβα. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Θα έχουμε λοιπόν τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου, ο οποίος θα είναι ο εκάστοτε Γενικός Γραμματέας της αποκεντρωμένης διοίκησης. Που βρίσκεται στο Ηράκλειο και υπάρχει μια ισορροπία. Σωστό. Θα υπάρχει ο Γενικός Διευθυντής, ο οποίος θα ορίζεται από το κράτος, έτσι. Από τον Υπουργό. Εδώ θέλουμε μια. Λέμε ότι ο φορέας αυτός, και το πιστεύουμε όλοι, θα είναι παγκρίτιος, το τονίζω αυτό, και θα διασφαλίζει ισόρροπη ανάπτυξη της Κρήτης και ισόρροπη εκπροσώπηση των νομών. Και αυτό αποτυπώνεται και στο σχήμα το διοικητικό που περιγράφεται. Ο πρόεδρος θα είναι ο εκάστοτε Γενικός Γραμματέας αποκεντρωμένης διοίκησης. Όπως και ως σήμερα είναι και στον ΟΑΔΙΚ και στον ΟΑΝΑΚ. Αυτό από τότε που γεννήθηκε ο οργανισμός ήταν έτσι. Βεβαίως. Και ο διευθύνων σύμβουλος θα ορίζεται με απόφαση του Υπουργού. Και τώρα το ίδιο γίνεται. Τώρα υπάρχει ο Γενικός Διευθυντής. Πράγματι. Και τώρα το ίδιο γίνεται. Και εδώ φαίνεται πραγματικά το πόσο δεν έχουν βάση οι ανησυχίες που περιγράφονται. Δηλαδή για να το συνοψίσω, ΑΕ ήταν, ΑΕ θα είναι. Σωστό. Απλά θα είναι κάτι πιο ισχυρό. Το κράτος διόριζε και τον πρόεδρο ουσιαστικά και ας το πούμε διευθύνοντα σύμβουλο, αυτόν που σήμερα είναι ο Γενικός Διευθυντής που θα ονομάζεται διευθύνοντα σύμβουλος αύριο. Το κράτος τους όριζε, το κράτος τους ορίζει. Το κράτος εκεί που είχε την πλήρη αρμοδιότητα στα μεγάλα έργα σου δίνει το 49 και κάποιοι ανησυχούν γιατί ανατρέπονται οι ισορροπίες που είχαν, ας πούμε, τα διοικητικά συμβούλια. Κύριε Βολουδάκη, μακάρι ο Οργανισμός Ανάπτυξης Κρήτης. Επιτρέψτε μου μόνο αυτό για να το κλείσω. Μακάρι, το λέτε εσείς και πιστεύω και εγώ ότι θα περπατήσει. Όλη η Κρήτη πρέπει να το πει. Αλλά ο ΑΔΙΚ και ο ΑΝΑΚ είναι πολύ μικρότερα μεγέθη από αυτό το οποίο θα προκύψει αν πάνε όλα καλά με αυτή την ιστορία. Και μακάρι να υπάρξει επιτέλους ένας οργανισμός ανάπτυξης Κρήτης για την Κρήτη, για την ανάπτυξή της, μπας και προχωρήσουμε κάπως. Εγώ θα σας ζητήσω κάτι, κύριε Υπουργέ, μιας και είστε στην Αθήνα τώρα και μιλάτε και με συναδέλφους της κυβέρνησης, θα σας παρακαλέσουμε κάποτε να αποκτήσει η Κρήτη ένα βόρειο οδικό άξονα, διότι πλέον δεν έχουμε κουραστεί. Είναι βασικό μέριμνα, είναι βασική μέριμνα αυτής της νομοθετικής ρύθμισης που ήταν κεντρικό μέλημα της κουβέντας που είχαμε, της συζήτησης της μακράς και της ανταλλαγής απόψεων και της δουλειάς πάνω σε κείμενα μεταξύ του Υπουργείου Ανάπτυξης και του Δικού μας χρόνια που να πάρει ευχή του πιστεύω ότι δεν πρέπει να αφήσουμε ανησυχίες οι οποίες δεν είναι βάσιμες ή σχεδιασμούς προσωπικούς, τοπικούς, τοπικιστικούς, το οποιοδήποτε να χαλάσουν αυτή την προοπτική την τόσο σημαντική για ολόκληρη την Κρήτη. Κύριε Βολουδάκη, ολοκληρώνοντας την κουβέντα μας, ένα σχόλιο αν θέλετε. Επειδή φουντώνουν οι φήμες το τελευταίο διάστημα για ανασχηματισμό στην κυβέρνηση μετά και το συνέδριο του Πασόκ και όλα αυτά, και επειδή έχουμε στην κυβέρνηση... Όχι, άλλο λέω. Έχουμε στην κυβέρνηση εσάς, σαν Χανιώτη και τον κύριο Βυρβιδάκη πλέον, και λένε τώρα ότι ίσως να προσθεθεί και ένας ακόμη από εξανατολάς. Εσείς έχει πάρει, ας πούμε, ταυτί σας κάτι ότι θα γίνει ανασχηματισμός? Ο μόνος που το γνωρίζει είναι ο Πρωθυπουργός, το λέω εγώ, να το ξέρεις. Το βλέπετε πιθανό? Ακούστε αυτά πραγματικά, ο Πρωθυπουργός... Πρέπει να αλλάξει κάτι? Έχουμε
τόση πολλή δουλειά όσοι έχουμε θέσεις ευθύνης σε αυτήν την κυβέρνηση, που θα ήταν πραγματικά πολύ μεγάλο λάθος μας να ασχολούμαστε με σενάρια. Τι συζητείτε, τι κυκλοφορεί γύρω από όλα αυτά. Και κάτι... μόνο ότι προφανώς ο Πρωθυπουργός και ο νυν και ο εκάστοτε δεν κάνει αυτή τη συζήτηση στη βάση του πώς κυκλοφορούν οι και δεν υπάρχει προαγγελία να σημαίνει. Κάτι μόνο τελευταίο για την κυρία Δαμανάκη, άναψε φωτιές. Έτσι, ουσιαστικά άφησε έκθετο τον Πρωθυπουργό και τις δηλώσεις του για τον κατώτατο μισθό, αφού ουσιαστικά υπό τη θέση της Κομισιόν αφήνει τελικά ανοιχτό το ενδεχόμενο νέας μείωσης. Νομίζω ότι η θέση του Πρωθυπουργού δεν σηκώνει καμία παρερμηνία. Ο Πρωθυπουργός ήταν σαφέστατος, είπε ότι δεσμεύεται. Από εκεί πέρα νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σαφές. Η κυρία Δαμανάκη κάνει τη δική της επιλογή, την πολιτική, να ερμηνεύσει όπως θέλει μια απάντηση της Κομισιόν. Νομίζω ότι βοηθούν τέτοιες δηλώσεις. Βοηθούν τέτοιες δηλώσεις. Μου δίνετε την ευκαιρία να βοηθούν τέτοιες δηλώσεις για τη χώρα. Βοηθούν. Ακριβώς πάνω σε αυτό θέλω να μιλήσω. Πραγματικά βρίσκω αδιανόητο. Τώρα συμβαίνει και γίνεται και με τη δήλωση στην οποία αναφερθήκατε, αλλά το έχω δει να συμβαίνει κατά κόρον και με δηλώσεις αντιπολίτευσης. Θεωρώ αδιανόητο ότι υπάρχουν πολιτικά πρόσωπα τα οποία προσπαθούν να ερμηνεύσουν την όποια τοποθέτηση Ευρωπαίου αξιωματούχου της Κομισιόν, του οποιοδήποτε ξένου εταίρου μας ή πιστωτή μας, προσπαθούν να ερμηνεύσουν την οποιαδήποτε δήλωση με τρόπο που να προδιαγράφει ό,τι πιο αρνητικό για τον τόπο, για να καρποθούν πολιτικά ωφέλη. Μα δεν καταλαβαίνουν ότι έτσι, ακόμα και αν υπάρχει μια γκρίζα ζώνη, ας πούμε, σε κάποιο θέμα που είναι συμφωνημένο, δεν καταλαβαίνουν αυτοί που το κάνουν αυτό ότι υποσκάπτουν τη διαπραγματεύση. Υπάρχει ο λαός που λέει ότι ανοίγουμε το λάκκο μας και πέφτουμε μέσα, κύριε Υπουργέ. Δεν καταλαβαίνουν ότι, εν πάση περιπτώσει, υπάρχει και μια ανοιχτή διαπραγμάτευση σε πολλά μέτωπα. Δεν αναφέρομαι στο θέμα του μισθού. Το έχει κλείσει ο Πρωθυπουργός, αυτό είναι τελειωμένο. Η δέσμευση από τους αφείς. Δεν καταλαβαίνουν, είναι δυνατόν κάποιος για να κερδίσει πολιτικούς πόντους να υποσκάπτει τη διαπραγματευτική θέση της χώρας του. Κύριε Υπουργέ, πρέπει να πάμε στο δελτίο στην Αθήνα. Να σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα, να είστε καλά.